Είμαι ο Χρήστος και αυτό είναι το πρώτο μου. Καλημέρα. Γεια. Είμαι ο Χρήστος και αυτό είναι το νούμερο 90 βίντεο. Σήμερα έχουμε βίντεο για τα 3 χρόνια του καναλιού. Επίσης είναι 2 βίντεο σε ένα, όπως έχετε δει από τον τίτλο. Σήμερα κλείνει 3 χρόνια το κανάλι από τότε που ανέβασα το πρώτο μου βίντεο. Το πρώτο βίντεο το ανέβασα το Σεπτέμβριο του 2021, συγκεκριμένα 6 Σεπτεμβρίου του 2021. Είναι πολλά τα χρόνια. Δεν ξέρω, εμένα μου φαίνονται αρκετούτσικα. Από πίσω βλέπετε και το πρώτο βίντεο. Σε αυτά που έλεγα στο βίντεο, έλεγα ότι φτιάξω το τέλειο σώμα. Δεν το έφτιαξα το τέλειο σώμα, έχω όμως την τέλεια κοιλιά. Επίσης έλεγα ότι θα πάρω δίπλωμα για ταχύπλο, που δεν πήρα δίπλωμα για ταχύπλο. Το μόνο που κατάφερα να πάρω είναι μια ναυαρχίδα, ένα τηλέφωνο ναυαρχίδα, το οποίο είναι το iPhone 13 Pro Max και είναι το τηλέφωνο που χρησιμοποιούμε για τα βίντεο. Κλασικά θα προσπαθήσουμε να είμαστε τυπικοί στο πρόγραμμα. Το πρόγραμμά μας είναι ανεβάζουμε βίντεο κάθε εβδομάδα ή σχεδόν κάθε εβδομάδα, Κυριακή ή Δευτέρα. Το συγκεκριμένο βίντεο είναι έξτρα για τα 3 χρόνια του καναλιού. Επίσης είναι και η συλλογή μου από controller. Επίσης τρέχει ένα giveaway το οποίο είναι μέχρι τις 9 Σεπτεμβρίου. Δίνω 20 ευρώ σε έναν τυχερό, ο οποίος θα γίνει με τυχαία κλήρωση. Πήγε να δηλώσει συμμετοχή, είναι το βίντεο για τις 600 εγγραφές. Επίσης, ευχαριστώ πάρα πολύ για όλη τη στήριξη. Κάντε ό,τι σας αρέσει, παιδιά, ό,τι αγαπάτε. Εμένα είναι το χόμπι μου, δηλαδή, να σας πω την αλήθεια, δεν βγάζω λεφτά από αυτό. Κάνω βιντεάκια για την πλάκα μου. Το περιεχόμενο συνεχίζουμε όπως έχει, βίντεο κάθε εβδομάδα. Θα προσπαθήσουμε να είμαστε τυπικοί στο πρόγραμμα. Το περιεχόμενο του καναλιού είναι πάλι λίγο απ' όλα, δηλαδή δεν έχει κάποιο συγκεκριμένο περιεχόμενο. Μάξα μηχανές, βιντεοπαιχνίδια, ό,τι μας αρέσει. Δοκιμάζουμε πράγματα ή ξέρω εγώ ό,τι μας έρθει. Και τώρα πάμε στο δεύτερο βίντεο που είναι η συλλογή μου από controller, χειριστήρια δηλαδή. Πάμε να δούμε τη συλλογή. Ξεκινάμε, έχουμε το PlayStation 1 χειριστήριο, το οποίο είναι σε αρκετούτσικη καλή κατάσταση. Απλά λείπουν μόνο τα μαξιλαράκια από τα joystick, από τα αναλογικά. Τέλος πάντων, PlayStation 1, αγαπημένη κονσόλα. Πάμε στην επόμενη. PlayStation 2, η οποία και αυτό σε αρκετή καλή κατάσταση. Βλέπετε. Είναι αγαπημένη κονσόλα του PlayStation 2. Το είχα αγοράσει το καλοκαίρι του 2009. Ναι, το καλοκαίρι του 2009. Έχω παίξει πάρα πολλά παιχνιδάκια. Γενικά έχω προωθεί. Πολύ ωραία κονσόλα. Πάμε στο επόμενο. Το επόμενο χειριστήριο είναι του PlayStation 3. Το οποίο είναι ακριβώς όπως είναι το PlayStation 2 και το PlayStation 2 είναι ακριβώς όπως είναι το PlayStation 1. Με μικροαλλαγές, νομίζω είναι λίγο διαφορετικές σκανδάλες. Τέλος πάντων, ωραίο χειριστηριάκι. Το έχω αγοράσει σχετικά πρόσφατα. Το είχα πάρει 15 ευρώ νομίζω. Είναι σαν καινούργιο, σαν το αγόρισες τώρα. Πάμε στο επόμενο. Πάμε και στο PlayStation 4. Το χειριστήριο είναι το DualShock 4. Ένα πολύ καλό χειριστήριο, αρκετά ποιοτικό. Όλα τα χειριστήρια από το PlayStation 3 και μετά έχουν ενσωματωμένη μπαταρία. Το συγκεκριμένο μπορώ να πω ότι είναι και τα αγαπημένα μου χειριστήρια του PlayStation. Όχι ότι είναι άσχημα τα άλλα, αλλά εδώ ρε φίλε το έχουν αλλάξει τελείως. Στο άλλο είναι το ίδιο. Τώρα φεύγουμε από το PlayStation. Έχουμε το χειριστήριο από το Xbox Original. Το συγκεκριμένο χειριστήριο δεν είναι το αυθεντικό, είναι ημιτασιόν, το έχω αγοράσει πάνω μαγαζί στη Λάρισα. Αλλά είναι καλή αντιγραφή. Δεν καταλαβαίνεις δηλαδή διαφορά. Στο χέρι είναι λίγο τούβλο. Θέλω να το πω χαρακτηριστικό ότι μοιάζει με κούτσουρο, δηλαδή δεν σε πολύ βολεύει. Εντάξει. Αν κάποιος έχει το χειριστήριο από το Xbox, το original, όχι αυτό, το Duke, ή και αυτό να έχει, αν είναι original και σε άρεστη κατάσταση, ενδιαφέρομαι, δίνω μέχρι 20 ευρώ για να το αγοράσω. Βρείτε με στα social media ή αφήστε με σχόλιο από κάτω. Μετά πάμε στην επόμενη γενιά, έχουμε το χειριστήριο του 360. Επίσης, έχουμε το χειριστήριο του 360. Ένα καλό χειριστηριάκι, τίμιο, με μπαταρίες. Που βολεύουν οι μπαταρίες, γιατί όταν ξεμένει από μπαταρία το χειριστήριο βάζει μπαταρίες και ξαναπάει 100%. Θα μου πεις έχει κόστος. Αγοράζεις μια φορά ένα επαναφορτιζόμενο και κάνεις τη δουλειά σου. Χειριστήριο από 360. Το συγκεκριμένο χειριστήριο έχει κυτρινήσει από τον ήλιο, έτσι το αγόρασα, δεν κυτρίνησε στα δικά μου χέρια.
Είναι από το 360, το Slim, το άσπρο. Και επίσης 360 με καλώδιο και Xbox 360 πάλι με καλώδιο. Το ένα είναι το αδερφού μου, το ένα είναι το δικό μου. Εντάξει, καλώδιο βολεύει, γιατί θα μου πεις γιατί καλώδιο, δεν χρησιμοποιείς μπαταρίες. Εντάξει, όλα έχουν θετικά αρνητικά. Εδώ σε περιορίζει. Αν και έχει μεγάλο καλώδιο, νομίζω 2,7 μέτρα έχει, δεν θυμάμαι, αλλά σε περιορίζει. Πάμε στα χειριστήρια του Xbox One. Έχω πολλά χειριστήρια για Xbox. Κάποια είναι και συλλεκτικά. Το συγκεκριμένο είναι το Gears of War 4, το κόκκινο, το οποίο είναι πανέμορφο, δείτε το. Okay. Έχει σαν γρατσουνιές και έχει έτσι σαν βρωμιά από το δαχτυλικό αποτύπωμα και καλά. Τέλος πάντων, αυτό εδώ είναι. Πάμε στο επόμενο. Το επόμενο είναι το Gears of War 4, το οποίο είναι μπλε με γκρι. Δεν είναι άσχημο, είναι πολύ όμορφο αυτό. Και αυτό συλλεκτικό. Πάμε στο επόμενο. Το επόμενο είναι και αυτό συλλεκτικό, είναι το χειριστήριο Sea of Thieves, το οποίο είναι πανέμορφο. Δείτε το, παιδιά. Δείτε το. Τέλος πάντων, αυτό έδωσα ένα κατοστάρικο για να το αποκτήσω. Νομίζω τάξιζε. Έχει μια χρυσή σκανδάλη. Τέλος πάντων, αγαπημένο χειριστήριο. Πανέμορφο. Πάμε στο επόμενο. Επόμενο χειριστήριο είναι... Όπα, έφυγε και μια κασέτα. Emerald. Επόμενο χειριστήριο είναι το Xbox Elite 1 σε άσπρο χρώμα. Το οποίο είναι ένα καλό χειριστήριο, αλλά πολύ ακριβό. Νομίζω είχε στα 150 αρχική τιμή. Με το πήρε ο αδερφός μου δώρο, αλλά το έχει πάρει με μείον 20% που βγάζει συχνά προσφορές Microsoft. Πάμε στο επόμενο. Επίσης έχουμε το Elite 2, το οποίο είναι αυτό εδώ. Δεν ξέρω αν αξίζει, αλλά είναι πολύ καλό χειριστήριο. Το έχω αγοράσει μεταχειρισμένο 80 ευρώ νομίζω. Ναι, αυτά τώρα ξεκόλλησαν το καλοκαίρι λόγω ζέστης. Εδώ και εδώ, από τη ζέστη. Ωραίο χειριστήριο, έχει ενσωματωμένη μπαταρία. Και... κάτσε να δω. Τέλος πάντων, έχει και το φορτιστή εδώ που φορτίζει. Δεν ξέρω αν φαίνεται, έχει το φορτιστή εδώ που φορτίζει. Καλό χειριστήριο, αλλά με αρχική 180 ευρώ. Δεν το συνιστώ, γιατί με 180 ευρώ μπορείτε να πάρετε μια μεταχειρισμένη κονσόλα. Π.χ. PlayStation 4 ή ακόμα και Xbox One, μπορείτε να το βρείτε κοντά στα 100 ευρώ μεταχειρισμένο. Οπότε δεν θα σας πω να πάρετε ένα χειριστήριο το οποίο κοστίζει σχεδόν σε μια κονσόλα. Πάμε στο επόμενο. Επόμενο χειριστήριο είναι αυτό εδώ. Όχι, εντάξει, πλάκα κάνω. Αυτό το έχει φτιάξει η αδερφή μου. Είναι πλεκτό. Λοιπόν, επόμενο χειριστήριο είναι από την τωρινή γενιά. Είναι το Series X. Το χειριστήριο είναι αυτό εδώ. Το οποίο είναι πολύ καλό χειριστηριάκι. Είναι και λίγο πιο μικρό από το άλλο. Και αυτό κλασικά έτσι, να. Και αυτό κλασικά έτσι με μπαταρίες. Πολύ τίμιο χειριστηριάκι. Βολεύει αρκετά. Εγώ τα multi-platform παιχνίδια τα παίζω στο Xbox. Φύγαμε από τη Microsoft και την Sony με τα χειριστήριά τους. Και τώρα πάμε στο Nintendo. Έχουμε το Nintendo 64. Ένα χειριστήριο το οποίο μου το έχει κάνει δώρο ένας φίλος μου. Άκη, άμα βλέπεις το βίντεο, like. Τι να πω για αυτό το χειριστήριο. Πολύ παράξενο. Δεν βολεύει, η αλήθεια είναι πάρα πολύ. Είναι περίεργο γιατί δεν ξέρεις πώς το κρατήσεις. Το κρατάς έτσι, το κρατάς έτσι, το κρατάς έτσι. Τέλος πάντων, αυτό δεν είναι πολύ ευαίσθητο. Άμα δεν το κουνιάται κιόλας μόνο του. Τέλος πάντων, παράξενο χειριστήριο. Πάμε σε GameCube, το οποίο είναι σαν να λέμε PlayStation 2, σαν να λέμε Xbox Original. Είναι της Nintendo, το οποίο είναι αυτό εδώ, το οποίο δεν είναι σε καλή κατάσταση. Δεν ξέρω, φαίνεται, φαίνεται. Έχω άλλο ένα τέτοιο χειριστήριο GameCube, αλλά κάπου πρέπει να είναι χωμένο. Τώρα δεν το ψάξα, μπορεί να είναι και μέσα στα σερτάρια, μπορεί και να μην είναι. Εμένα, να σας πω την αλήθεια, δεν με βολεύει. Αν και είναι καλύτερο από το προηγούμενο χειριστήριο, εμένα δεν με βολεύει. Αλλά δεν είναι κακό. Τέλος πάντων. Άλλους λένε ότι τους βολεύει, εμένα δεν με βολεύει. Μετά πάμε στο Wii, στα χειριστήρια και αυτά εδώ που είναι κάπως έτσι δουλεύουν. Αυτά εδώ είναι τα χειριστήρια, πολύ απλά, πολύ φτωχά θα έλεγα. Και αυτά με μπαταρίες είναι, αλλά δεν έχει κάτι να δείξει.
Επίσης έχω και 3 αναλογικούς μοχλούς τέτοιους εδώ, οι οποίοι, ένα λεπτό να σας δείξω, κουμπώνεις έτσι και έχεις αναλογικό μοχλό. Δεν βολεύει, αλλά από το να είσαι και έτσι, τι να κάνεις. Επίσης, έχω και μια τιμονιέρα η οποία δεν θα σας τη δείξω, που μπαίνει το χειριστήριο μέσα και καλά τιμονιέρα. Το Wii U, το οποίο είναι το πιο παράξενο και είτε το πιστεύετε είτε όχι, αυτό το χειριστήριο βολεύει. Δείτε. Οκ. Τέλος πάντων, έχει και κάμερα, έχει και ακουστικά τέτοια, μικρόφωνα πάνω, κουμπιά μια χαρά. Βασικά εμένα μου θυμίζει ένα Nintendo Switch. Εμένα με θυμίζει ένα Nintendo Switch, το οποίο δεν είναι φορητό, είναι να παίζει στην τηλεόραση. Αγαπημένο το Wii U, παρόλο που δεν έχει πουλήσει πάρα πολύ και είναι και λίγο προεξηγημένη κονσόλα. Έχει πάρα πολύ ωραία παιχνιδάκια. Αν δεν έχετε Wii U και σκοπεύετε να αγοράσετε, κάντε το, γιατί τα βρίσκετε και πάρα πολύ φθηνά. Μπορείτε να βρείτε δηλαδή με 120 ευρώ, 150 ευρώ, κάπου εκεί. Και πολλά είναι και με λειτουργικό σπασμένο, με πειρατικό λειτουργικό, το οποίο θα έχουν πολλά παιχνίδια μέσα. Οπότε, άμα σε ενδιαφέρει να παίξεις παιχνίδι της Nintendo και σε αρέσει γενικά ο Super Mario, ξέρω εγώ, ο Zelda, ξέρω εγώ τι παιχνίδια έχει, τσέκαρέ το, γιατί έχει θησαυρό εδώ μέσα. Κλείνουμε με το Dreamcast, ένα χειριστηριάκι πολύ περίεργο, το οποίο δεν είναι κακό. Δεν είναι καθόλου κακό, αλλά δεν ξέρω τι να πω. Επίσης έχει το καλώδιο από κάτω, αλλά σου δίνει και τη δυνατότητα, το βάλεις έτσι εδώ το καλώδιο και να λες και βγαίνει από πάνω. Το Dreamcast είναι σαν να λέμε PlayStation 1,5, PlayStation 2 της Sega, κάτι τέτοιο φανταστείτε. Το οποίο και αυτό δεν έχει πουλήσει πάρα πολύ, το σταμάτησε η Sega να έχει πουλήσει λίγα εκατομμύρια. Τέλος πάντων, αγαπημένες κονσόλες, γιατί μας αρέσουν και τα παιχνίδια της Sega. Και κλείνουμε. Αυτά είναι τα χειριστήρια, δεν νομίζω να είχα πιο άλλο. Επίσης είχα το Fortnite Edition και είχα και το Cyberpunk Edition, δύο πολύ όμορφα χειριστήρια. Θα βάλω εδώ μια φωτογραφία από το πρώτο χειριστήριο, από το Fortnite, και εδώ μια φωτογραφία από το Cyberpunk, το δεύτερο χειριστήριο. Αυτό είναι το βιντεάκι, παιδιά. Ελπίζω να σας άρεσε. Άμα σας άρεσε, κάντε φυσικά ένα like, εγγραφή για να δείτε και άλλα τέτοια βίντεο, σχόλιο για να μου πείτε τη γνώμη σας, ποιο χειριστήριο είναι το αγαπημένο σας ή ποιο θα θέλατε να έχετε, ιδέες για το επόμενο βίντεο, και μέχρι το επόμενο βίντεο τα λέμε. Ήμουν ο Χρήστος, το βίντεο τελείωσε, έφυγα, φιλάκια πολλά. Πάμε λίγο.